Ροντρίγκες. Σέντρα του για τον Αλμέιδα. Περνάει από κοντά. 1-0. Ο Ούγκο Αλμέιδα δίνει προβάδισμα στην ΑΕΚ μόλις το 7ο λεπτό της αναμέτρησης. Φοβερή παλιά από τον Ροντρίγκες. Ο Αλμέιδα έχει εύκολο έργο εκεί για να δώσει προβάδισμα στην ΑΕΚ. Σέντρα του Ροντρίγκες, άλλη μια κεφαλιά, 2-0. Στο 10ο λεπτό, δεύτερη assist, γκολ από το Μάνταλο. Και έχει δίκιο να είναι εκνευρισμένος ο Λουτσέσκου με την αμυντική συμπεριφορά της ομάδας του. Σολτάνη πήρε την μπάλα, το σκέφτηκε, δεν το έκανε το σούτ σε πρώτο χρόνο, ούτε σε δεύτερο. Τώρα θα κάνει μια σέντρα, η ευκαιρία από τον Γιουνές, 2-1 στο 12. Πρώτο γκολ για τον Γιουνές στο ελληνικό πρωτάθλημα. Ο Τινήσιος σκοράρει και ξαναβάζει γρήγορα την Ξάνθη στο παιχνίδι. 3 γκολ σε 12 λεπτά στο Ολυμπιακό στάδιο. Αλμέιδα. Έχει χώρο, έχει δυνατό αριστερό, το κάνει, γκολ! Στο 15 ο Ούγκο Αλμέιδα. Δεύτερο γκολ στο μάτς. Απίστευτο σουτ από τον Πορτογάλο, δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο Ζίβκοβιτς. 3-1 η ΑΕΚ σε ένα απίστευτο πρώτο τέταρτο στο Ολυμπιακό στάδιο. Τσιγκρίνσκι φεύγει στην επίδεση, έχει απλωθεί δεξιά ο Ούγκο Αλμέιδα. Κάνει κίνηση στο χώρο, Τσιγκρίνσκι κρατάει λίγο περισσότερο από ό,τι έπρεπε την μπάλα. Ο Ροντρίγκες, η κόντρα και η μπάλα καταλήγει στον Ζίβκοβιτς. Λουσέρο με πάρα πολύ χώρο και το αντιλαμβάνεται και κουβαλάει την μπάλα μερικά μέτρα. Και τώρα ψάχνει βοήθεια. Σουτ του Λάζιτς, κόρνερ ο Ανέστης στο 22. Στο 23ο λεπτό. Κόρνερ προς το δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά του Λισγάρα πάνω από την εστία του Ανέστη. Μάνταλος ξανά για τον Μπακασέτα. Τσιγκρίνσκι την πρώτη κεφαλιά, από κοντά πάσα από το Λαμπρόπουλο. Αντί να εκτελέσει το 34. Πάντως τώρα έκανε μια αλλαγή κατεύθυνση στο Ούγκο Αλμέιδα και ένα σπριντ. Δεν πατάει καλά. Νάτος. Εκτεθειμένος. Σωστά, υπόδειξε το βοηθό. Πέρασε την πάσα ο Ροντρίγκες και κάνει κίνηση στο χώρο για να ξαναπάρει την μπάλα. Πάλι κίνηση από τον Μάνταλο, Ροντρίγκες, Μπακασέτας, Ροντρίγκες, έφτασε στην περιοχή ΑΕΚ, η σέντρα, η κεφαλιά, δοκάρι! Ξανά για τον Μάνταλο, το σουτ δεν θα τα καταφέρει ούτε τώρα. Βλέπετε, οι 4 της ΑΕΚ επιτέθηκαν μόνοι τους απέναντι σε 6 και βρήκαν τη λύση. Ο Μάνταλος, κεφαλιά του καταλήγει στο δοκάρι. Γύρισμα ξανά, πάλι ο Μάνταλος νικήθηκε από το Λάζιτς. Βάζει για τον Μάνταλο πολύ ωραία, κάνει το κοντρόλ ο Μάνταλος. Τσιγκρίνσκι, το σούτ τον σταματάει ο Ζίβκοβιτς. Κόρνερ στο 59. Γέμισμα από κοντά, η κεφαλιά, μεγάλη επέμβαση ο Ανέστης στην κεφαλιά του Καρασαλίδη. Γιουνές με το στήθος, το σούτ του Λάζιτς, ο Ανέστης χάνει την μπάλα αλλά δεν πηγαίνει προς την εστία του. Συνεχίζει μόνος του ο Ντίντακ, ωραία ο Σολτάνη, επανήλθε αλλά γρήγορα έρχεται στη φάση και ο Μάνταλος. Ο Αραβίδης βλέπει στην περιοχή τον Ντίντακ, γυρίζει την μπάλα χαμηλά. Ο Βάργας δεν μπορεί να εκτελέσει, ο Ντίντακ, γκολ! 4-1. Ο Ντίντακ σκοράρει στο 76. Κοιτούν το βοηθό οι παίκτες της Ξάνθης. Ο Ντίντακ πανηγυρίζει με τους συμπαίκτες του. Ο Φλίσκας δίνει ξανά στο Λουσέρο. Έχει λύσει τον Νιέτο, ο οποίος κάνει το σουτ, δοκάρι. Πρέπει να έχει βρει και λίγο την μπάλα ο Ανέστης. Κόρνερ δίνει ο κύριος Κομίνης στο 89.